περισσότεροι από 12 εκατομμύρια άνθρωποι παγκοσμίως είναι τυφλοί λόγω ασθενείας ή βλάβης στον κερατοειδή. Ένα μόσχευμα από έναν δότη μπορεί να αποκαταστήσει την όραση, αλλά η ζήτηση είναι τόσο υψηλή που μόνο ένας στους 70 ασθενείς λαμβάνει ένα. Η ανάγκη είναι μεγαλύτερη σε αγροτικές ή οικονομικά αναπτυσσόμενες χώρες όπως η Ινδία ή το Ιράν λόγω έλλειψης οφθαλμικών τραπεζών με ψυκτικές αποθήκες. Χωρίς αυτές τις ειδικές εγκαταστάσεις, ένας κερατοειδής δότη πρέπει να χρησιμοποιηθεί εντός 5 έως 7 ημερών. Ως εναλλακτική λύση, ερευνητές στη Σουηδία ανέπτυξαν μια βιομηχανική έκδοση του κολαγόνου από δέρμα χείρου που μοιάζει με την πρωτεΐνη που βρίσκεται στον ανθρώπινο κερατοειδή. Οι βιομηχανικοί κερατοειδείς θα μπορούσαν να γίνουν πιο εύκολα διαθέσιμοι και μπορεί επίσης να έχουν μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Σε μία μικρή δοκιμή, το εμφύτευμα αποκατέστησε ή βελτίωσε την όραση σε 20 ασθενείς που ήταν τυφλοί ή είχαν προβλήματα όρασης από μία πάθηση του κερατοειδούς που ονομάζεται κερατόκονος. Για να φτιάξουν το εμφύτευμα, οι ερευνητές απομόνωσαν μόρια κολαγόνου από δέρμα χείρου, διαχωρίζοντας όλα τα άλλα βιολογικά συστατικά του ιστού. Πρόθεσαν δεσμούς μεταξύ των ινών κολαγόνου για να τις ενισχύσουν και τις έπλεξαν σε ένα ικρίωμα υδρογέλης για να μιμηθούν τον ανθρώπινο κερατοειδή. Η μεταμόσχευση κερατοειδούς από ανθρώπινο δότη απαιτεί χειρουργική επέμβαση για την πλήρη αφαίρεση του κατεστραμμένου ιστού του λήπτη. Πραγματοποιείται χρησιμοποιώντας ακριβό χειρουργικό εξοπλισμό που δεν είναι διαθέσιμος σε πολλά μέρη του κόσμου. Οι ερευνητές έκαναν μια μικρή τομή στα μάτια των ασθενών και γλίστρησαν τους βιομηχανικούς κερατοειδείς πάνω από τους ήδη υπάρχοντες, καθιστώντας την μια πιο απλή διαδικασία. Εάν ο κερατόκονος διαγνωστεί πριν ο κερατοειδής πληγεί σοβαρά, οι γιατροί μπορούν να διατηρήσουν την όραση με ειδικούς φακούς επαφής. Για τη μελέτη, οι ειδικοί επέλεξαν συμμετέχοντες, των οποίων η κατάσταση δεν μπορούσε να διορθωθεί με προσαρμοσμένους φακούς λόγω ταλαιπωρίας και πόνου στα μάτια. Μετά τις μεταμοσχεύσεις τους, οι ερευνητές παρακολούθησαν τους εθελοντές για 2 χρόνια. Κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι τα εμφυτεύματα ήταν ασφαλή στη χρήση και αποκατέστησαν το πάχος και την καμπυλότητα των φυσικών κερατοειδών των λιπτών. Πριν από την επέμβαση, 14 από τους 20 συμμετέχοντες ήταν νομικά τυφλοί και οι άλλοι είχαν προβλήματα όρασης. 2 χρόνια αργότερα, 3 από τους συμμετέχοντες που ήταν τυφλοί πριν από τη μελέτη είχαν όραση 20/20 χάρη στο συνδυασμό των βιομηχανικών κερατοειδών και της χρήσης φακών επαφής ή γυαλιών. Για τους υπόλοιπους, η όρασή τους βελτιώθηκε με μέσο όρο 20/26 με τους φακούς και 20/58 με τα γυαλιά. Ωστόσο, η διαδικασία εισαγωγής ενός βιομηχανικού αντικαταστάτη πάνω από τον αρχικό κερατοειδή, αντί για την αντικατάστασή του, μπορεί να έχει και κάποιους περιορισμούς. Αυτού του είδους το εμφύτευμα δεν είναι σίγουρο ότι είναι σε θέση να θεραπεύσει πολύ σοβαρές περιπτώσεις κερατόκονου, στις οποίες ο κερατοειδής θολώνει.